άσπρα και μαύρα πλακάκια, σε εναλλασσόμενη τάξη, την επαφή των βημάτων μου δέχονται. Στο διορισμένο μου δάπεδο τούτο, παίζω σαν ένα παιδί, προσπαθώντας μονάχα στις λευκές να πατώ επιφάνειες. Δύσκολη άσκηση, ακροβασία περίτεχνη. Κάποτε χάνω του σώματος την ισορροπία, κάποτε χάνω του πνεύματος τον υπολογισμό και μπερδεύεται τότε των βημάτων μου η τάξη και πλανημένο το πέλμα μου παραπατάει στα μαύρα πλακάκια. Πρέπει πάλι να αρχίσω από την αρχή το παιχνίδι. Πρέπει να ασκήσω το πνεύμα μου στη τέλεια ακροβασία. Όμως αρχίζοντας πάλι και πάλι, το αποσταμένο μου πνεύμα περιδυνείται σε ηλίκου στροβίλισμα και του δαπέδου ο ακίνητος δίσκος περιστρέφεται με ένταση και των χρωμάτων συγχέεται η εναλλασσόμενη τάξη. Των αισθήσεων σύγχυση. Και όπως ένα παιδί που του χαλούν το παιχνίδι και όπως ένα παιδί που η πονή του εξαντλείται, τρέχω με πείσμα, τσαλαπατώντας του δαπέδου την τάξη. Με το πέλμα σκουπίζω τις γραμμές που χωρίζουν τα λευκά και τα μαύρα πλακάκια και ξαπλώνω με χάμου, με βουρκωμένο το πνεύμα μου και ραντίζω με δάκρυα τη συντριμμένη μου πίστη. Πόσο με κούρασε η επίμονη άσκηση, όμως τώρα πια βλέπω φανερά τι σημαίνει του δαπέδου το γύρισμα. Τώρα βλέπω το νόημα της συνουσίας των χρωμάτων. Thank you.